Η ΑΕΚ ιδρύθηκε τον Απρίλιο του 2024 και αναγνωρίστηκε τον Σεπτέμβρη του ίδιου έτους. Η Αθλητική Ένωση Κωνσταντινουπολιτών Θεσσαλονίκης, η ΑΕΚ Θεσσαλονίκης, γεννήθηκε μέσα από τους κόλπους της Ενώσεως Κωνσταντινουπολιτών Θεσσαλονίκης, η οποία είχε ιδρυθεί εκεί τον Ιανουάριο του 1923. Ο σύλλογος διασπάστηκε την Άνοιξη του 1926 και η πλευρά που έδινε μεγαλύτερη βαρύτητα στο ποδόσφαιρο, με εκπροσώπους τον Φανούριο Βυζάντιο και τον Παντελή Καλπακτσόγλου, αποχώρησε και συνέστησε τον ΠΑΟΚ. Άρα λοιπόν και ο ΠΑΟΚ ξεκίνησε ως ΑΕΚ. Η αθλητική δραστηριότητα των προσφύγων της Κωνσταντινούπολης στην Ελλάδα, στο Μεσοπόλεμο, αποτελεί τη συνέχεια της αθλητικής δράσης των Ελλήνων της πόλης, όπως αυτή εκδηλώθηκε στο τελευταίο τέταρτο του 19ου αιώνα και κορυφώθηκε στις δύο πρώτες δεκαετίες του 20ου. Όταν τα μέλη της ηγεσίας των ορομιών της πόλης προσέφυγαν στην Ελλάδα, στο διάστημα Οκτωβρίου-Δεκεμβρίου 1922, υπό το φόβο των τουρκικών αντιπίνων, συγκρότησαν έναν εξόριστο πόλο εξουσίας για τη μειονότητα που διεκδικούσε την επιστροφή των μελών της στην πόλη. Η επιβεβαίωση του ρόλου τους ως εξόριστης ηγεσίας έπρεπε να πραγματοποιηθεί μέσα από τη συγκρότηση ενός κωνσταντινοπολίτικου δημόσιου λόγου και την κοινωνική δικτύωση των προσφύγων της πόλης. Σε αυτό το πλαίσιο δημιουργήθηκαν εφημερίδες, υποστηρίχθηκαν Κωνσταντινοπολίτες πολιτευτές και ιδρύθηκαν σύλλογοι και ενώσεις. Τα αθλητικά σωματεία των Κωνσταντινοπολιτών διαδραμάτισαν πρωτεύοντα ρόλο σε αυτό το δίκτυο, προβάλλοντας τη σύνδεσή τους με την πόλη και καθορίζοντας τον ιδεολογικό προσανατολισμό των εκτοπισμένων μελών της κοινότητας. Τα αθλητικά αυτά σωματεία ήταν εξ αρχής φορτισμένα με στοιχεία δηλωτικά του βυζαντινού παρελθόντος της πόλης, ιδιαίτερα εμφανή στις επωνυμίες τους, στα σύμβολά τους, στα χρώματα, στους καταστατικούς σκοπούς τους και αλλού. Στη συνέχεια, παρατίθενται αναλυτικά τα στοιχεία της ταυτότητας αυτών των σωματείων, οι κοινωνικές και πολιτικές τους αναφορές στην ελληνική κοινωνία του Μεσοπολέμου, καθώς και η εν γέννη θέση τους εντός του προσφυγικού κόσμου της παραπάνω περίοδου. Η αθλητική δραστηριότητα των Ελλήνων της πόλης έως το 1922 αποτέλεσε μια ιδιαίτερη πτυχή της σωματιακής δράσης των ελληνικών κοινοτήτων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Στην Κωνσταντινούπολη ιδρύθηκε το 1877 ο Ελληνικός Σύλλογος Ερμής, ενώ το 1896, μέσα στο κλίμα της αθλητικής και εθνικής έξαρσης που είχαν προκαλέσει οι πρώτοι σύγχρονοι Ολυμπιακοί Αγώνες στην Αθήνα, ιδρύθηκε ο Γυμναστικός Σύλλογος Ηρακλής στα Τατάβλα. Ακολούθησαν και άλλοι πολλοί σύλλογοι, τα Ολύμπια της Ροβερτίου Σχολής, ο Θησεύς Βαφεοχωρίου, ο Γυμναστικός Σύλλογος Άρης Μεγάλου Ρεύματος, ο Γυμναστικός Σύλλογος Περσεύς Κοντοσκαλίου, ο Μέγας Αλέξανδρος Βαθυριακός και άλλοι. Ο αθλητισμός των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης εντάχθηκε εξ αρχής στον αθλητισμό του Βασιλείου της Ελλάδας και ανέπτυξε ιδιαίτερα χαρακτηριστικά έναντι των άλλων κοινοτήτων ως προς τη δομή και τη λειτουργία του, αποτελώντας την ουσία τμήμα του ελληνικού αθλητισμού. Τα ελληνικά αθλητικά σωματεία της πόλης δραστηριοποιήθηκαν έτσι στο πλαίσιο που έθεταν οι κρατικοί και αθλητικοί φορείς των Αθηνών, λειτουργώντας ως φορείς της ελληνικής εθνικής ιδεολογίας και υπηρετώντας με συνέπεια τη μεγάλη ιδέα. Οι αστεί πρόσφυγες της Κωνσταντινούπολης, εγκαθιστάμενοι σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας, ίδρυσαν αθλητικά σωματεία και συνέχισαν την αθλητική τους δράση. Οι αθλητές που προέρχονταν από την Κωνσταντινούπολη και εγκαταστάθηκαν στην Αθήνα, άρχισαν να εντάσσονται σε διάφορα σωματεία της πρωτεύουσας. Κάποιοι επέλεξαν τα σωματεία του Απόλλωνα και του Πανιωνίου, ενώ ορισμένοι άλλοι εντάχθηκαν στον Παναθηναϊκό. Ωστόσο, η ανάγκη για τη δημιουργία ενός αθλητικού σωματείου στην Αθήνα που θα εξέφραζε την αθλητική παράδοση των ορομιών της πόλης και την ιδιαίτερη ταυτότητά τους, οδήγησε μια ομάδα φιλάθλων στην απόφαση της ίδρυσης της Αθλητικής Ενώσεως Κωνσταντινουπόλεως, την ΑΕΚ. Η ΑΕΚ ιδρύθηκε τον Απρίλιο του 1924 και αναγνωρίστηκε τον Σεπτέμβρη του ίδιου έτους. Ως προτεργάτες της ίδρυσης της ΑΕΚ αναφέρονται ο Εμίλιος Ιωνάς, ο Κώστας Δημόπουλος, ο Μίλτος Ιερεμιάδης, ο Μενέλαος Καροτσιέρης, ο Μενέλαος Ιωνάς, ο Τιμολέοντας Τάγαρης και ο Στέφανος Κεχαγιάς. Ως ηθικοί συμπαραστάτες τους αναφέρονται ο Κωνσταντίνος Πανούδης
και η κόρη του Αθηνά. Ο Σπανούδης, μάλιστα, εξελέγει στη θέση του Προέδρου του Πρώτου Διοικητικού Συμβουλίου της ΑΕΚ. Κάθε ένας από τους ιδρυτές της ΑΕΚ και τα μέλη του Πρώτου Συμβουλίου είχαν ήδη διαγράψει μια αξιόλογη πορεία ως αθλητές ή παράγοντες στα ελληνικά σωματεία της πόλης. Η ΔΕ ΑΕΚ αποτελούσε πλέον το νέο σταθμό της αθλητικής τους δράσης στην Ελλάδα. Στην Αθήνα, βέβαια, ιδρύθηκαν και άλλα μικρότερα κωνσταντινοπολίτικα σωματεία, όπως ο Ποδοσφαιρικός Όμιλος Κωνσταντινούπολεως Νέος Αστήρ, ο Ποδοσφαιρικός και Αθλητικός Όμιλος Πανβυζαντινή, το Σωματείο Καντίκιοι, το Πέρα Κλουμπ στους Αμπελόκηπους, ο Γυμναστικός Σύλλογος Sporting Club. Αντίστοιχα, στον Πειραιά ιδρύθηκε το 1926 ο Αθλητικός Όμιλος Ένωσης Κωνσταντινούπολεως Πειραιώς. Και εκεί υπήρξαν άλλα πολίτικα σωματεία, όπως η ΑΕΚ Αγίου Διονυσίου, το Βυζάντιον Φαλήρου, το Μόδα Κλουμπ Κωνσταντινούπολεως και άλλα. Οι Κωνσταντινοπολίτες αθλητές που εγκαταστάθηκαν στη Θεσσαλονίκη εντάχθηκαν αρχικά στα ντόπια σωματεία του Ηρακλή και του Άρη. Πολύ γρήγορα όμως εκδηλώθηκαν οι πρώτες συγκροτημένες προσπάθειες ίδρυσης αθλητικών σωματείων από τα μέλη της κοινότητας των Κωνσταντινοπολιτών. Η Βυζαντινή Αθλητική Ένωση ιδρύθηκε τον Νοέμβρη του 1923 από πρόσφυγες, κυρίως Κωνσταντινοπολίτες αθλητές. Τα ιδρυτικά μέλη του σωματείου, μέσα από την προηγούμενη συμμετοχή τους στη Χριστιανική Αδελφότητα Νέων Θεσσαλονίκης, η οποία είχε ιδρυθεί επίσημα το 1921, είχαν έλθει σε επαφή με τον αθλητισμό και αργότερα πολλά μέλη από αυτά συμμετείχαν στην ίδρυση άλλων αθλητικών σωματείων Κωνσταντινοπολιτών. Η Αθλητική Ένωση Κωνσταντινοπολιτών Θεσσαλονίκης, η ΑΕΚ Θεσσαλονίκης, γεννήθηκε μέσα από τους κόλπους της Ενώσεως Κωνσταντινοπολιτών Θεσσαλονίκης, η οποία είχε ιδρυθεί εκεί τον Ιανουάριο του 1923. Μέσα στο πλαίσιο που όριζαν οι σκοποί της Ενώσεως, προέκυψε ένα χρόνο περίπου μετά την ίδρυσή της, τον Ιούνιο του 1924, το αθλητικό τμήμα της Ενώσεως. Ιδρυτής φέρεται ο Φανούριος Βυζάντιος, που υπήρξε πρόεδρος της Τριμελούς Διοικούσας Επιτροπής. Η ΑΕΚ Θεσσαλονίκης αναγνωρίστηκε ως αυτοτελές σωματείο το Δεκέμβριο του 1925. Ο Σύλλογος διασπάστηκε την Άνοιξη του 1926 και η πλευρά που έδινε μεγαλύτερη βαρύτητα στο ποδόσφαιρο, με εκπροσώπους τον Φανούριο Βυζάντιο και τον Παντελή Καλπακτσόγλου, αποχώρησε και συνέστησε τον ΠΑΟΚ. Άρα λοιπόν και ο ΠΑΟΚ ξεκίνησε ως ΑΕΚ. Ο Πανθεσσαλονίκιος Αθλητικός Όμιλος Κωνσταντινοπολιτών, ΠΑΟΚ, αναγνωρίστηκε τον Απρίλιο του 1926 και πολύ σύντομα εδραιώθηκε στην κορυφή του αθλητισμού της Θεσσαλονίκης, συγκροτώντας μάλιστα ένα σημαντικό δίκτυο δορυφορικών αθλητικών συλλόγων στην πόλη και στα προάστια της. Η διοίκηση του συλλόγου, σύμφωνα με υπόμνημα που είχε στείλει στον Πρωθυπουργό Ελευθέριο Βενιζέλο το Δεκέμβριο του 1929, αναφερόταν σε έναν αριθμό αθλητικών συλλόγων, οι οποίοι είχαν ιδρυθεί από αυτόν και στον οποίο περιλαμβάνονταν ο Βυζαντινός Αθλητικός Όμιλος, ο ΒΑΟ, η Προσφυγική Ένωση στη συνοικία Αγίου Δημητρίου και Κασάνδρου, ο ΑΕΤΙΔΕΒΣ και ο ΑΕΤΟ στην Τούμπα, ο Κανάρης στο συνοικισμό Τσινάρη, ο Απόλλων Καλαμαριάς, ο Παμακεδονικός στον Τεπό, ο Αθλητικός Όμιλος Κατυρλή και ο Μαραθών Κουρί. Μάλιστα, η διοίκηση του ΠΑΟΚ δήλωνε ότι εκτός από τα παραπάνω επίσημα σωματεία, είχε προβεί και στην ίδρυση πολλών ανεπισήμων συνοικιακών σωματείων, όπως έλεγε, προς μεγαλύτεραν διάδοση του αθλητικού πνεύματος και ιδέας. Όλα αυτά τα σωματεία, ο ΠΑΟΚ τα ενίσχυε υλικά και ηθικά, εν το μέτρο των ασθενών του δυνάμεων, όπως ανέφερε. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν τη θέση του ΠΑΟΚ στη Θεσσαλονίκη και έτσι εξηγείται και η κυριαρχία του, θα λέγαμε, στην πόλη έκτοτε. Ο ΒΑΟ ιδρύθηκε το Δεκέμβρη του 1926. Χαρακτηριστικό είναι ένα άρθρο της εφημερίδας Νέα Αλήθεια που δημοσιεύτηκε το 1940. 4 χρόνια μετά τη Μικρασιατική καταστροφή, μερικοί παλιοί φίλοι και συναγωνιστές, ξεριζωμένοι από τα σπιτικά τους, με δυνατές τις αναμνήσεις της γης όπου μεγάλωσαν και όπου έγιναν άνδρες, απεφάσισαν την ίδρυση του Βυζαντινού Αθλητικού Ομίλου. Στις 17 Ιανουαρίου του 1926 ιδρύθηκε στην Καλαμαριά ο Αναμορφωτικός Σύλλογος Καλαμαριάς, ο Απόλλων. Παρά τη μεταγενέστερη ταύτιση του Απόλλωνα με το ποντιακό στοιχείο, αξίζει να σημειωθεί ότι οι ιδρυτές του, όπως προαναφέραμε, ήταν κυρίως Κωνσταντινοπολίτες, αλλά και πόντιοι βέβαια, οι οποίοι διέμεναν κυρίως στον κεντρικό συνοικισμό της Καλαμαριάς και στο γειτονικό συνοικισμό Δέρκων.
Στην πορεία του χρόνου, ο Απόλλων εξελίχθηκε στο σημαντικότερο σωματείο της Καλαμαριάς, απορροφώντας άλλα μικρότερα. Και σκέφτεται κανείς, τώρα έχει μετονομαστεί σε Απόλλων Πόντου. Όλοι ξέρουμε ότι ήταν κωνσταντινοπολίτικο σωματείο. Δεν ξέρω τι συμπεράσματα μπορούμε να βγάλουμε. Τώρα, όσον αφορά την υπόλοιπη Ελλάδα, στην Πάτρα, η Αθλητική και Ποδοσφαιρική Ένωση Κωνσταντινούπολεως Πατρών αναγνωρίστηκε το 1928 και διαλύθηκε το 1938. Στην Αχαΐα ιδρύθηκε επίσης το 1932 και η Αθλητική Ένωση Κωνσταντινούπολεως Αιγείου. Στο Βόλο ιδρύθηκε η ΑΕΚ Βόλου, ενώ μια ομάδα νέων ίδρυσε νέο αθλητικό σωματείο, το οποίο αναγνωρίστηκε επίσημα και έφερε την ονομασία Πανθεσσαλικός Αθλητικός Όμιλος Κωνσταντινοπολιτών, ΠΑΟΚ. Άλλο κωνσταντινοπολίτικο σωματείο του Βόλου ήταν η Πανθεσσαλική Αθλητική Ένωση Κωνσταντινούπολεως, ΠΑΕΚ. Στην Εύβοια, η ΑΕΚ Χαλκίδας ιδρύθηκε την Άνοιξη του 1928, επίσης από πρόσφυγες της Κωνσταντινούπολης. Επίσης, στη Χαλκίδα ιδρύθηκε η Πέρα Κλουμπ. Στην Καλαμάτα, ο Αθλητικός και Ποδοσφαιρικός Σύλλογος Ένωσης Κωνσταντινούπολεως Καλαμών αναγνωρίστηκε στις 9 Απριλίου του 1927, ενώ στην ίδια πόλη είχε ιδρυθεί και το Βυζάντιον Καλαμών, το οποίο ήταν ενεργό το Δεκέμβριο του 1928. Στην πόλη της Καβάλας ιδρύθηκε το 1923 ο Γυμναστικός Σύλλογος Απόλλων, τα μέλη του οποίου ήταν κυρίως πρόσφυγες από την Κωνσταντινούπολη. Η ΑΕΚ Καβάλας ιδρύθηκε το 1924. Η ΑΕΚ Τρίπολης ιδρύθηκε στην πρωτεύουσα της Αρκαδίας το 1929. Με την αρχική ονομασία Ένωση δημιουργήθηκε ποδοσφαιρικό τμήμα, το οποίο στη συνέχεια μετονομάστηκε σε ΑΕΚ Τρίπολης. Τέλος, στον πύργο της Ηλίας ιδρύθηκε στα 1930 το Σωματείο Αθλητική Ένωση Κωνσταντινούπολεως Πύργου, ενώ στο Ηράκλειο Κρήτης μαρτυρείται το 1930 η ύπαρξη της τοπικής Αθλητικής Ενώσεως Κωνσταντινούπολεως. Βλέπουμε λοιπόν ότι σε όλα τα αστικά κέντρα της χώρας ιδρύονται ομάδες Κωνσταντινοπολιτών που φέρουν ονομασίες ΑΕΚ, ΠΑΟΚ και ούτω καθεξής. Οι πρόσφυγες της Κωνσταντινούπολης ήταν φορείς μιας πολυσύνθετης αθλητικής κουλτούρας, το δε εύρος της ενασχόλησής τους με τα σύγχρονα σπορ υπήρξε μεγάλο. Ποδοσφαιριστές όπως ο Κώστας Νεγρεπόντης που βλέπουμε στη φωτογραφία, του Πέρα Κλουμπ, κόμιζαν διεθνείς εμπειρίες και διακρίθηκαν στο ελληνικό ποδόσφαιρο, ενώ Κωνσταντινοπολίτες διέδωσαν το άθλημα σε πολλές πόλεις της ελληνικής επαρχίας. Θα πρέπει επίσης να αναφερθεί ότι τα περισσότερα εκ των 50 προσφυγικών αθλητικών σωματείων, τα οποία καλλιεργούσαν το στίβο, είχαν ιδρυθεί από πρόσφυγες της Σμύρνης και της Κωνσταντινούπολης, πόλεις με μεγάλη παράδοση στον κλασικό αθλητισμό. Στις αθλοπαιδείες επίσης, οι πολίτες υπήρξαν πρωτοπόροι. Η ομάδα μπάσκετ της ΑΕΚ, η οποία ιδρύθηκε το 1927, αποτελούνταν από παίκτες της Ροβερτίου Σχολής, κατακτώντας μάλιστα επί 2 συνεχόμενες φορές το πρωτάθλημα μπάσκετ Ελλάδας. Μετά το 1922, το άθλημα της πυγμαχίας αναπτύχθηκε ιδιαίτερα στις τάξεις των προσφύγων, ιδιαίτερα αυτών που κατάγονταν από την πόλη. Το 1924 εμφανίστηκε στην Αθήνα ο Κωνσταντινοπολίτης πυγμάχος Κώστας Περλάτος, ο οποίος διακρίθηκε για τις μετέπειτα προπονητικές και διοικητικές του ικανότητες, κερδίζοντας τον τίτλο του πρώτου δασκάλου πυγμαχίας στην Ελλάδα. Κορυφαία μορφή στη Θεσσαλονίκη υπήρξε ο πυγμάχος Γιώργος Αγγελίδης, από τα Τατάβλα, ο οποίος είχε αποκτήσει τα γνωρίσματα ενός λαϊκού ήρωα. Οι εσωτερικές διαφορές στον προσφυγικό κόσμο αποτυπώθηκαν και στον αθλητισμό των νέων κατοίκων της χώρας, κυρίως μέσα από την ύπαρξη αθλητικών συλλόγων, οι οποίοι εξέφραζαν τα αστικά τμήματα του προσφυγικού κόσμου, ιδιαίτερα στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Μια ευδιάκριτη κατηγορία ήταν εκείνη που περιλάμβανε τα σωματεία που ιδρύθηκαν από τους πρόσφυγες της Κωνσταντινούπολης. Η ΑΕΚ συγκέντρωνε στις τάξεις της τα μέλη της αστικής ελίτ των Κωνσταντινοπολιτών της πρωτεύουσας. Στο Μητρό Μελών του Σωματείου το 1934 διακρίνουμε χαρακτηριστικά 3 πολιτικούς, 18 εμπόρους, 8 γιατρούς, 6 χρηματιστές, 3 βιομήχανους, 3 δικηγόρους και 4 αρχιτέκτονες. Σωματεία όπως η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ διατήρησαν ισχυρούς δεσμούς με την παράταξη των φιλελευθέρων, όπως αντίστοιχα ο Απόλλων και ο Πανιώνιος, καθ' όλη τη διάρκεια της περίοδου του Μεσοπολέμου. Πολιτικός της παράταξης των φιλελευθέρων ήταν ο πρώτος πρόεδρος της ΑΕΚ, ο Κωνσταντίνος Πανούδης, ο οποίος υπήρξε διακεκριμένος δημοσιογράφος και εκδότης της εφημερίδας Πρόοδος της Κωνσταντινούπολης.
Τα σύμβολα, και πάμε στο κεφάλαιο της μνήμης, οι επωνυμίες, οι τελετές των αθλητικών σωματείων των προσφύγων της πόλης αποτέλεσαν βασικά στοιχεία προβολής της μνήμης της, καθώς και υπόμνησης της παλιάς περίοπτης θέσης τους στην Οθωμανική κοινωνία. Βασική πηγή έμπνευσης για την ονομασία των αθλητικών σωματείων των προσφύγων της Κωνσταντινούπολης υπήρξε η πόλη και το Βυζάντιο. Συγκεκριμένα, 55 τουλάχιστον προσφυγικά αθλητικά σωματεία χρησιμοποιούσαν ονομασίες που αφορούσαν στην Κωνσταντινούπολη, όπως ΑΕΚ, ΠΑΟΚ κλπ. Επίσης, την περίοδο αυτή αρκετά σωματεία ονομάζονται ΑΕΚ, γεγονός που θα μπορούσε να ερμηνευθεί ως μια μόδα της εποχής, εξαιτίας της δημοτικότητας αυτού του σωματείου. Επίσης, το σύμβολο που υιοθέτησαν κατά κόρον τα αθλητικά αυτά σωματεία ήταν ο βυζαντινός δικέφαλος αετός. Το έμβλημα αυτό υιοθέτησαν σωματεία όπως η ΑΕΚ, ο ΠΑΟΚ, η Βυζαντινή Αθλητική Ένωση, η Αθλητική Ένωση Κωνσταντινούπολεως Πειραιώς, ο Αθλητικός Ποδοσφαιρικός Όμιλος Βυζάντιων Λαβρίου και πολλά άλλα. Να πούμε πως ο σωματιακός αθλητισμός των προσφύγων της Κωνσταντινούπολης στη διάρκεια του Μεσοπολέμου θα πρέπει να ενταχθεί στο γενικότερο πλαίσιο ανάδειξης των μελών της ηγεσίας τους που είχαν προσφύγει στην Ελλάδα ως μιας εξόριστης ηγεσίας. Η επίτευξη αυτού του στόχου, όπως είπαμε, πραγματοποιήθηκε μέσα από τη συγκρότηση ενός δημόσιου λόγου και την κοινωνική και πολιτική δικτύωση των προσφύγων της πόλης. Βασικός σκοπός των αθλητικών του σωματείων υπήρξε η συγκέντρωση και οργάνωση της προσφυγικής νεολαίας της Κωνσταντινούπολης. Ο δε ιδεολογικός προσανατολισμός των ιδρυτικών τους μελών και η πολιτική τους κατεύθυνση προς την παράταξη των φιλελευθέρων και το Βενιζέλο υπήρξαν πρωταρχικοί στόχοι. Τα στελέχη των συλλόγων τους κόμιζαν σημαντική αθλητική προπαίδεια και υπήρξαν πρωτοπόροι σε πολλά αθλήματα. Επίσης, τα σωματεία τους λειτουργήσαν ως φορείς της μνήμης της πόλης μέσα από την επαναληπτική χρήση εικόνων, κειμένων και τελετουργικών που παρέπεμπαν στον τόπο καταγωγή τους. Εν κατακλείδη, ο αθλητισμός υπήρξε για τους πρόσφυγες της Κωνσταντινούπολης ένα πεδίο σφυριλάτησης και προβολής της διακριτής τους ταυτότητας και δεν θα ήταν υπερβολική η διατύπωση της θέσης ότι μαζί με τους Σμυρνιούς καθόρισαν τη φυσιογνωμία του σύγχρονου ελληνικού αθλητισμού.